προς το πολιτικό σύστημα είναι ότι ατυχώς ή δυστυχώς, δεν ξέρω στο οποίο καθένας όπως νομίζει, ευτυχώς, η χώρα δεν κινείται μόνη της. Η χώρα είναι σε επιτροπή από το 2010. Ναι. Και καταλήγει μέσα από μια σειρά διαπραγματεύσεων. Εγώ δεν λέω ούτε η τωρινή ούτε οι προηγούμενοι δεν διαπραγματεύονται. Αλλά καταλήγει μόνο με τη συμφωνία των εταίρων. Δεν καταλήγει με το επειδή εμείς προτείναμε και μας αρέσει αυτό. Σε επιτροπή, λογικό είναι αυτό. Λοιπόν, ναι, θέλω να πω επομένως ότι η συμφωνία φαίνεται ότι μπορεί να υπάρξει μόνο με μια σειρά από προτάσεις, οι οποίες είναι βαριές, δύσκολες. Είναι εύκολες. Δεν είμαστε η μόνη χώρα που είμαστε υπό επιτροπία. Δεν ξέρω αν έχουμε καταλάβει τους λόγους για τους οποίους μπήκαμε σε επιτροπία και δεν ξέρω αν έχουμε καταλάβει και τους λόγους για τους οποίους δεν βγαίνουμε από την επιτροπία, ενώ άλλες χώρες έχουν βγει νωρίτερα. Η Κύπρος μπήκε το 2013 και βγήκε πέρσι. Εμείς βολοδέρουμε ακόμα και δεν ξέρουμε πότε θα βγούμε. Συζητάμε ήδη για τέταρτο μνημόνιο, αν υπάρξει, δεν θα υπάρξει. Αφού δεν συμφωνείτε με τον εαυτό σας, κύριε Τσιόδρα. Πώς θα γίνει να βγει σε μια επιτροπή, άμα δεν συμφωνεί με κανένα? Νομίζω ότι το τελευταίο που μπορεί να κατηγορηθεί για έλλειψη συνεννόησης είναι το ποτάμι. Για το αντίθετο μας έχουν κατηγορήσει παρά το ότι δεν έχουμε προτάσεις ή ότι δεν έχουμε βάλει πλάτη σε πολύ δύσκολες ιστορίες. Τώρα, στο μείγμα πολιτικής, να το πω έτσι, που ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν υπήρξε κάποια συνένεση στην αρχή. Δηλαδή αυτό το οποίο ψηφίστηκε ως τρίτο μνημόνιο περιέγραφε συγκεκριμένους στόχους. Ναι. Η πρώτη αξιολόγηση τι έδινε? 3,6 δισεκατομμύρια σε αύξηση στους φόρους και 400 εκατομμύρια μόνο από τη μείωση δαπανών. Είναι προφανές ποιο ήταν το βάρος που έδινε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν φορολογία, ακριβώς. Και να μην μειώσουμε ή να μειώσουμε στο ελάχιστο δαπάνες. Ενώ θα πρέπει να κάνεις το αντίθετο. 37% του ΑΕΠ φόρους. Λοιπόν, απίστευτο νούμερο. Απίστευτο νούμερο. Μα με συγχωρείτε, είμαστε η μόνη χώρα του ΟΣΑ που αύξησε το φόρο στις επιχειρήσεις. Είμαστε πρωταθλητές στο ΦΠΑ στην Ευρώπη. Στα χρόνια της κρίσης έχουν ανέβει συγκλονιστικά οι έμμεσοι φόροι. Λοιπόν, όλο αυτό λοιπόν το πράγμα δεν οδηγεί πουθενά. Το λέμε συνεχώς. Σφάζουμε την αγελάδα. Αυτό κάνουμε. Έχουμε φτάσει σε μια φάση όπου ο ένας στους δύο από αυτούς που μας ακούει τώρα χρωστάει. Χρωστάει στην εφορία, χρωστάει στα ασφαλιστικά ταμεία, χρωστάει στην τράπεζα. Κάπου χρωστάει. Δεν μπορεί μια οικονομία να βαδίσει έτσι και δεν μπορούμε να συντηρούμε αυτό που έχουμε χωρίς να αναλογιζόμαστε ότι δεν μπορούμε πια να το πληρώσουμε. Τι εννοώ? Στη διάρκεια της κρίσης, κοιτάξτε, έχουμε την. Κάνουμε κυβέρνηση. Πριν το πείτε, γιατί έχει σημασία με αυτό που είπατε. Θα σου πει ένας πολίτης όμως που δεν μπαίνει στη λεπτομέρεια. Βρε αδέρφια, επί 7 χρόνια. Ακολουθείτε μια πολιτική που ακούει το ίδιο πράγμα. Να κλείσει, παιδιά, αξιολόγηση, να σταθεροποιηθεί η κατάσταση, να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Κλείνει μια αξιολόγηση. Κλείνει η δεύτερη αξιολόγηση. Πάει το επόμενο πρόγραμμα. Επόμενο μνημόνιο. Κλείνει η πρώτη αξιολόγηση, κλείνει η δεύτερη αξιολόγηση. Τώρα είμαστε στο τρίτο μνημόνιο. Κλείνει η πρώτη αξιολόγηση, θα κλείσει και η δεύτερη αξιολόγηση. Και εμένα η ζωή μου δεν αλλάζει, σου λέω. Όχι, αλλάζει προς το χειρότερο. Δεν πάει καλύτερα το πράγμα. Αλλάζει προς το χειρότερο. Τι να του πει τώρα αυτού του ανθρώπου? Λοιπόν, ότι πέτυχα και έκλεισα την αξιολόγηση. Και αυτά πείτε τα στην κυβέρνηση. Ή σε αυτούς που θεωρούν ότι υπάρχουν. Το λέω και για το πριν. Ότι υπάρχουν εύκολες λύσεις. Γιατί με συγχωρείτε, άμα πάρουμε την ιστορία από το 2009 μέχρι σήμερα ή νωρίτερα, πάντα υπήρχαν εύκολες λύσεις. Βγάλτε μένα και όλα θα είναι μια χαρά. Να θυμίσω τα Ζάπια. Να θυμίζω τι θα χάριζε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν θα έρχονταν στην κυβέρνηση. Να κλείσει, θέλετε η αξιολόγηση. Είχαν την εύκολη λύση. Θέλετε όχι. Λοιπόν. Ναι. Μα προφανώς δεν υπάρχει κανένας ο οποίος θα πει να μην κλείσει η αξιολόγηση. Κριτική εκ του ασφαλούς. Αν εξαιρέσει την κυβέρνηση που και αυτή βαράει τους δικούς της ταμπουράδες. Το ζήτημα είναι το εξής. Οι άλλοι κάνετε εκ του ασφαλούς κριτική. Όχι, δεν κάνουμε εκ του ασφαλούς κριτική. Γιατί με συγχωρείς πολύ. Λένε κλείσει, αλλά μακριά από μένα. Το ζήτημα. Όχι, δεν λέμε αυτό. Δεν λέμε αυτό. Λέμε από την αρχή και προτείνουμε και πολύ συγκεκριμένα πράγματα να αλλάξει το περιβάλλον γύρω από το οποίο γίνεται η αξιολόγηση. Να πω ένα ζήτημα. Στα εργασιακά, ας πούμε. Ωραία. Ποια είναι η κατάσταση στα εργασιακά τώρα? Τραγική. Λοιπόν, ακριβώς. Έχεις 150.000 ανθρώπους οι οποίοι αμείβονται με 100 ευρώ. Έχεις πάνω από το 50% των νέων συμβάσεων που είναι ελαστικές σχέσεις εργασίας. Έχεις 550.000 ευρώ. Έχεις 1.200.000 ανέργους. Αυτή είναι η κατάσταση στην αγορά εργασίας. Αν λοιπόν δεν αλλάξεις το περιβάλλον, και ποια είναι η αλλαγή του περιβάλλοντος? Είναι να αρχίζουν να έρχονται δουλειές. Με συγχωρείτε πολύ. Φεύγει ΣΟΚΑΡ χθες. Μια επένδυση η οποία έχει εγγραφεί στον προϋπολογισμό για 188 εκατομμύρια. Με ευθύνη της κυβέρνησης. Έρχεται ο Εμμύρης του Κατάρ, θέλει να κάνει, λέει, μακριά από την Ελλάδα. Έχει υπογραφεί σύμβαση για το ελληνικό, δεν έχουν ξεκινήσει ακόμη τα έργα επειδή υπάρχουν διάφορες γραφειοκρατικές τέτοιες. Και εμείς συζητάμε θεωρητικά το αν θα είναι αυτό έτσι, αν θα είναι το άλλο αλλιώς. Αυτό λοιπόν πρέπει να αλλάξει.
Δεύτερο, ολοκληρώνουμε σε σχέση με τις δαπάνες. Ναι. Τη στιγμή που γίνονται αυτά, τη στιγμή που γίνεται αυτή η φορολογία, τι βλέπουμε? Γίνεται ένα Υπουργικό Συμβούλιο το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο από τα προηγούμενα. Μάλιστα. Δεύτερον, γίνονται συνεχώς γενικές, ειδικές, τομεακές γραμματείες κτλ. Δημιουργούνται γραφείο Πρωθυπουργού Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι λοιπόν, εκεί πάνε οι φόροι λοιπόν των πολιτών. Μια κουβέντα.